κάνεις μόνο και μόνο επειδή είσαι αυθόρμητη, με γεια σου, με χαρά σου. Απάντησες αυθόρμητα στην ερώτηση του δημοσιογράφου που κάνεις ή που δεν κάνεις έρωτα. Αν το κάνεις όμως για να ανέλθεις. Μισό λεπτό, Αποστόλη, μόνο μισό λεπτό. Εάν το κάνεις όμως για να ανέβεις πιο γρήγορα, υπάρχει ένα οργανωμένο σχέδιο. Ίσως να προσπαθείς να το πετύχεις με αυτόν τον τρόπο. Ίσως να μην Δεν υποτιμώ τον εαυτό μου για να φτάσω σε αυτή τη διαδικασία. Αυτή είμαι εγώ και σε όποιον αρέσω. Εφόσον κάποιοι άνθρωποι θέλουν να ασχοληθούν με μένα, εγώ δεν έχω από να τους πω την αλήθεια. Αφού τους δίνεις τροφή, παίζεις και στο παιχνίδι τους. Δεν θα το έκανα ποτέ. Εγώ πιστεύω ότι αν δεν έχει κάποιος μια σωστή φωνή, δεν μπορεί να κάνει τίποτα στον χώρο. Το να ακούω κάποια φωνή, εμένα μπορεί να με εκνευρίζει τα αυτιά μου. Όμως, αν δεν είναι μια σωστή φωνή, το επιμένω, δεν μπορεί να κάνει τίποτα, ειδικά στον χώρο στο τραγούδι. Αν δεις κάποια στιγμή ότι δεν προχωράει ο δίσκος σου, το να σέρνεσαι θέλω, θα συρθείς και σε τέτοιες άλλες φωτογραφίσεις, προκειμένου να το πιέσεις το πράγμα, εκμεταλλευόμενη την ιδιότητά σου του μοντέλου. Δηλαδή, μήπως θα πρέπει να πεις στους δημοσιογράφους και άλλα πράγματα για την προσωπική ζωή, έτσι ώστε να το παλέψεις, να μην μπες σαν μαχητή ως τραγουδίστρια. Όχι, δεν νομίζω. Απλά μπορεί να κάνω άλλα κομμάτια, άλλα τραγούδια. Άλλα τραγούδια. Λοιπόν. Παρόλο που δεν το πιστεύω αυτό, γιατί θα το υποστηρίξω πάρα πολύ, γιατί τα αγαπάω. Ανεβαίνεις όταν μιλάς για τέτοια πράγματα, γιατί ακριβώς γίνεσαι εξώφυλλο, με αυτή την έννοια. Άρα, παίρνει τα θετικά του και το κομμάτι. Μα και πριν γινόμουν εξώφυλλο. Μα και πριν γινόμουν, δεν είναι τώρα που κάνω το CD γινόμαι εξώφυλλο. Και πριν γινόμουν, γιατί αυτή είναι δουλειά μου, από εκεί ζω. Τώρα κάνω Playboy, το κάνω για να υποστηρίξω το CD μου. Μα μην τρελαθούμε τελικά. Δηλαδή τώρα που κάνω Playboy, που έκανα πέρυσι, που έκανα 01, που φτάσανε οι πωλήσεις, πήρα και εγώ τα λεφτά μου, δηλαδή το έκανα για να πουλήσω, αφού δεν είχα CD τότε. Αυτή είναι δουλειά μου. Αυτό είμαι εγώ. Mm-hmm. Σε όποιον αρέσει. Mm-hmm. Ωραία, όχι, εντάξει, εγώ γι' αυτό σου κάνω και κάποιο. Δεν μπορεί, δεν έχει το δικαίωμα να με κρίνει κανένα. Δεν έχει το δικαίωμα να με κρίνει κανένα. Μόνο όταν τελειώσει η καριέρα κάποιου μπορεί να με κρίνει εμένα. Γιατί κάποιοι βγαίνουν και κρίνουν εμένα στιγμή που έχουν κάνει ή που θα κάνουν γυμνό. Τι σου λένε δηλαδή όταν λες να κρίνουν. Πολλές παρουσιάστες κρίνουν το γυμνό μου ή τη δουλειά μου ή σε μια επίδειξη, ξέρω εγώ, και πριν ένα μήνα έχει κάνει γυμνό ή έχει κάνει συμβόλαιο να κάνει. Δεν έχει δικαίωμα να με κρίνει κανένας. Αυτό είμαι εγώ. Και όποιος θέλει δουλεύει μαζί μου ή όποιος θέλει με κάνει παρέα. Mm-hmm. Μάλιστα, εγώ υποστηρίζω πάρα πολύ τον εαυτό μου και δεν έχω εκθέσει ποτέ την προσωπική μου ζωή που θα μπορούσα να την εκμεταλλευτώ πολλές φορές. Γιατί έτυχε αυτό δεν είναι έκθεση της προσωπικής ζωής. Αυτό ήταν κάτι που το έχω κάνει και δεν έκθεσα με όποιον το έχω κάνει. Τελικά τι είναι έκθεση της προσωπικής ζωής, μπορείς να μου πεις εσύ. Να εκθέσω το άτομο που το έχω κάνει. Βλέπεις ότι κάνουν τόσα πράγματα και εκθέτουν το σύντροφό τους για να προβληθούν πάρα πολλά άτομα. Ή βγαίνουν έξω ή κάνουν. Εγώ έχω έναν άνθρωπο επώνυμο αυτή τη στιγμή και δεν τον εκθέτω. Προσπαθώ να τον κρατήσω στην αφάνεια, να μην τον εκθέσω. Ποιος, ένα λεπτό. Κάποιον άνθρωπο που είναι στη ζωή σου, εννοείς. Βεβαίως. Γιατί με το να δημοσιοποιηθεί ότι είσαι με τον Δημήτρη τον Μάρκο ή με τον Αποστόλη τον Παπα-Νικολάου. Ένα λεπτό, τον εκθέτεις. Δεν θέλει. Συγγνώμη, κύριε Τσακαρή. Τελικά έχουμε χάσει το νόημα του τι είναι έκθεση. Συγγνώμη, δηλαδή δεν βλέπουμε σχέσεις και δεν κάνουν σχέσεις για να γίνουν δημόσια πρόσωπα. Εσύ μας λες τώρα, Έλενα, μας λες ότι δεν είναι έκθεση το να βγεις και να πεις κάνω έρωτα στο βυθό της θάλασσας. Αυτό μου αρέσει. Δεν είπαμε ποιο να το κάνω ή αν θα το κάνω. Και είναι έκθεση. Είναι ντροπή να πεις ότι έχει σχέση. Όχι, είναι ντροπή να κάνεις σχέσεις όμως για να προβληθείς. Εσύ τη σχέση την έκανες για να προβληθείς. Αυτό λέω, ότι εγώ δεν το κάνω. Τότε γιατί ντρέπεσαι να πεις για τη σχέση σου. Λέω, δεν εκμεταλλεύομαι πιο τον άτομο. Επώνυμο που έχει δεσμό. Δεν κάνω κάτι τέτοιο. Φοβούμενοι μην τυχόν και το θεωρήσουν ότι το εκμεταλλεύεσαι. Όχι, γιατί μπορεί να μην θέλω να κάνω κακό ή μπορεί να μην θέλω να εκτεθεί, τέλος πάντων. Μάλιστα. Εντάξει. Όμως το να πω ότι έχω κάνει εκεί είτε τη φαντασία μου ή ότι το τι είχα κάνει πέρυσι, δεν νομίζω ότι είναι τίποτα δραματικό ή τίποτα. Βέβαια. Θα προτιμούσα χίλιες φορές να τραβάω το Ζήλντα Σεν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έτσι. Γιατί είναι προσφορά στο χώρο, έτσι. Στο σινεμά, πάντως στην τέχνη. Κάνεις κάτι που δεν θέλεις επομένως. Αν τραβήξω το Ζήλντα Σεν, θα βάλω μία ασπρόμαυρη στην Καθημερινή, στην Ελευθεροτυπία, στα Νέα, σε σοβαρή εφημερίδα. Τέλος πάντων, κατανοητός. Κατανοητότατος. Απογευματινές, ξέρω και αυτά. Αν τραβήξω τη Βέντη, γυμνώστη, σε πληροφορώ θα οικονομήσω 150.000, 200.000. Κατάλαβες, δηλαδή, τι σημαίνει τώρα, ότι έχει μεγαλύτερη αξία από το Ζήλντα Σεν. Υπάρχει ανακατάταξη αξιών. Εγώ είπα κάτι αυθόρμητο που ήταν ο φίλος μου δίτης και προσπάθησα και έμαθα και πήρα και το δίπλωμα και έκανα έρωτα στο βυθό και δεν τρέπομαι να το πω. Το είπα πολύ αυθόρμητο όπως το λέω εδώ. Γιατί είναι τόσο πολύ τρομερό, δηλαδή όλα τα άλλα δεν τα βλέπουμε γύρω μας, τι γίνεται. Συμφωνώ μαζί. Δηλαδή και είναι τόσο πολύ τρομερό που πέρυσι πριν 2 χρόνια έχω κάνει με το φίλο μου στο βυθό έρωτα. Το καταλαβαίνω. Αυτό είμαι στο ελικόπτερο. Αφού έτυχε να το κάνουμε, δηλαδή τι θα κάνουμε τώρα. Αν ήξερα βέβαια θα γίνει τόσο πολύ και θα τρομάξετε. Δεν θα έλεγες. Πάλι θα το έλεγα. Ήθες, λοιπόν. Πάλι θα το έλεγα. Μα λέω και εγώ δεν μπορεί να το πάρει πίσω τώρα. Όχι, πάλι θα το έλεγα. Πάλι θα το έλεγα και θα το υποστήριζα πιο πολύ από ό,τι το υποστήριζω τώρα. Και θα το έλεγα απλά πιο νωρίς. Θα το έλεγα και από τότε που το έκανα. Γιατί να το έλεγες. Σε πείσμα όλων όσων σου κάνουν κριτική ή επειδή είδες ότι γίνεται ντόρος και άρα ανεβαίνει η δημοτικότητά σου. Μα δεν έχω πρόβλημα να κάνω κάτι τέτοιο.
Όχι, λες πάλι θα το έκανα και σε ρωτάω μια και εμάς. Γιατί εφόσον το έχω κάνει, δεν έχω πρόβλημα να το πω. Και γιατί πρέπει να ασχοληθούμε συνέχεια με αυτό που έχω κάνει εγώ ή με αυτό που έχω πει εγώ. Λοιπόν, ας πούμε άλλα πράγματα. Θα πούμε και άλλα πράγματα. Εντάξει, την κυρία Βεντή, ας πιάσουμε. Σε ρόλο και δημοσιογράφου. Νομίζω ότι δημοσιογράφος θέλει να γίνει Στεφανία κάποια στιγμή, να κάνει δική της εκπομπή ή όχι. Α, ναι, όχι σαν δημοσιογράφος βέβαια, σαν ηθοποιός. Σαν ηθοποιός. Εκπομπή. Αυτό είναι να πιάσουμε έναν άλλον άνθρωπο λοιπόν. Είναι το μεγάλο σου όνειρο να κάνει εκπομπή. Ναι, ναι, δικό σου. Όχι, λέω να πιάσετε μένα τώρα, αυτό είπα. Έτυχε. Όχι, είναι εγώ. Όχι, είναι σειρά μου. Μαργαρίτα Βεντή, βέβαια. Αλλά εγώ για να μην μου πάρει και την εκπομπή με όλα αυτά που κάνει εδώ πέρα. πρέπει να αντισταθώ και πρέπει να φανεί ότι είμαι από πάνω σε αυτή την εκπομπή τουλάχιστον. Και πες μου λοιπόν εσύ. Ένα όμως που έγινε, λέτε για τους άλλους, αλλά δεν λέτε και τα δικά σας. Προηγουμένως έφερα τα δικά μου τα εξώφυλλα που έχω κάνει στην Αμερική και εδώ. Και λέτε πώς θα τα δείξουμε και πώς θα τα κάνουμε. Και τώρα όμως το γυμνό. Ένα... το βγάλαμε στη χώρα τώρα. Είδες. Ναι, βγάλαμε το γυμνό. Βγάλαμε το προκλητικό. Το γυμνό. Οπότε γιατί και στην εκπομπή αυτή. Έχει πιο πολύ κάνει. Σοκάρι. Σοκάρι. Κακό σοκάρι. Ναι, σοκάρι δεν σοκάρι. Άλλο σοκάρι και άλλο πουλάει. Και πουλάει. Πουλάει, δεν σοκάρι το γυμνό. Γυμνό θα σοκάρει όταν είναι σπαγμένο. Η Στεφανία να μας πει τι θα έκανε, τι θα έκανε προκειμένου να κατακτήσει την κορυφή ή να εκπληρώσει τη μεγάλη της επιθυμία που είναι να πάρει μια δική της εκπομπή. Τι θα έκανε. Αυτό εξαρτάται από το περιβάλλον που θα βρισκόμουν. Θα υπέκυπτε σε μια πίεση που θα ήταν πίεση ανθρώπου προς εσένα για το άτομό σου και όχι για το τι... πρεσβεύεις όχι για το επάγγελμά σου. Καταρχήν δεν αποκλείεται και αυτός που μπορεί να συνεργαζόμουν, μου άρεσε. Αποκλείεται αυτό. Δηλαδή να γινόταν κάποια σχέση. Πολλές φορές οι ηθοποιοί έχουν παντρευτεί σκηνοθέτες έτσι, ναι. Και πολλά κλπ. Όχι, εντάξει. Αυτό είναι ανθρώπινο. Λέω όμως αυτό θα το επεδίωκες μόνο και μόνο για να ανέβεις. Α, σαν επιδίωξη. Όχι, γιατί μου έχουν τύχει πολλές τέτοιες περιπτώσεις και δεν. Υπάρχουν άνθρωποι, μια και μιλάμε για το πώς θα φτάσουμε στην κορυφή, εντάξει, που σε έχουν ρωτήσει. Ή σε έχουν πλευρίσει καλύτερα και σου έχουν πει ξεκάθαρο ότι αν εκπληρώσει μια δική μου επιθυμία, θα ανέβεις, θα πάρεις εκπομπή. Επειδή συγκεκριμένα για μένα στο χώρο έχει δημιουργηθεί ένα όνομα έτσι ότι δεν ενδίδω, αυτά συζητιούνται. Τώρα βέβαια αν ήταν κάτι που θα με διέφερε πάρα πολύ, αν μου κάναν τον Ben Hur, ας πούμε, εντάξει. αλλά να κάνω ένα πέρασμα για να μου βγει και το όνομα, όχι. Μαργαρίτα, σου έχει γίνει καμιά φορά, άσε τη φωτογράφηση, την αφήνουμε στην άκρη, εντάξει. Είσαι πόσα χρόνια στο καλλιτεχνικό στερέωμα. Τέσσερα. Δεν είναι πολλά, δεν είναι λίγα. Συμφωνείς. Σίγουρα δεν είσαι το πρώτο όνομα. Σίγουρα είσαι πιο κάτω από την κυρία Λεγάκη και νομίζω ότι και εσύ το δέχεσαι αυτό. θα ενέδιδες εσύ σε κάποια ανήθικη πρόταση, όποια και αν είναι αυτή, εντάξει. Ανήθικη δεν είναι σίγουρα μια γυμνή φωτογράφηση, το είπαμε. Είπαμε ότι είναι κάτι το οποίο γίνεται και καλώς γίνεται. Πάμε παρακάτω τώρα. Καιρός να πάμε παρακάτω. Που μου κάνανε όμως πρόταση. Μου κάνανε πρόταση να κάνω μια γυμνή φωτογράφηση. Αλλά είπα όχι. Όχι. Γιατί δεν με εκφράζει αυτό. Σαν τραγουδίστρια. Σαν τραγουδίστρια να κάνεις γυμνή φωτογράφηση. Όχι. Αν ήσουν και μοντέλο και τραγουδίστρια θα την έκανες. Δεν ξέρω άμα ήμουν μοντέλο τι θα έκανα, αλλά σαν τραγουδίστρια, σαν Μαργαρίτα Βεντή, αυτή τη στιγμή δεν με εκφράζει. Τι άλλο θα. Δεν πιστεύω σε αυτό. Σου έχουν ζητήσει τίποτα άλλο. Ας αφήσουμε λίγο το γυμνό. Δεν είναι μόνο το γυμνό. Ξέρουμε πολύ καλά μια και μιλήσατε για ένα χώρο με υποκρισία μπόλικη μέσα και με διάφορες πιέσεις. Ότι δεν είναι το μόνο που γίνεται προκειμένου να ανέλθει στην κορυφή. Αυτό είναι το θέμα, είπαμε σήμερα. Το πώς θα ανέλθει στην κορυφή. Τι άλλο σου έχει ζητηθεί να κάνεις, ή τίποτα. Τίποτα. Ίσως επειδή εσύ δεν έχεις δώσει δικαίωμα. Όχι. Παίζει ρόλο και αυτό, δεν παίζει, κυρία Λεγάκη. Πάρα πολύ. Ναι. Φαντάζομαι το ότι. Νομίζω ότι δεν μπορεί να σε πλησιάσει άνετα κάποιο δημοσιογράφο να σου κάνει κάποιες ερωτήσεις που βλέπει ότι δεν κολλάνε σε σένα. Και έτσι δεν έχει γίνει ποτέ με εσάς. Όχι. Γιατί απλά... με αυτό το αποκλειστικό σας χαμόγελο, με τα τραγούδια σας στα νησιώτικα τα ωραία. Ακούγοντας τώρα τις συζητήσεις, θυμήθηκα, μου συνέβησαν και εμένα κάποια πράγματα σε πολύ νεαρή ηλικία. Όταν ήμουν 13 ετών, ξεκίνησα να τραγουδάω. Και είχα το πρώτο δίσκο, ένα μικρό δίσκο 45 στροφών με λαϊκό τραγούδι που ηχογράφησα. Έγινε πολύ μεγάλο σουξέ. Και άρχισαν οι προτάσεις από διάφορα κέντρα της παραλίας. Ο παραγωγός της εταιρείας, που ήταν και καινούργια εταιρεία, είχε πάρει πολύ αέρα σχετικά με μένα. Η μαμά μου βέβαια μπορεί να την ονομάσει κανείς Κέρβερο. Όταν έγινε μια πρόταση στο Φαλιρικό συγκεκριμένα στις Τζιφιές, Πεπινιάδης, Αγγελόπουλος και Τσετίνης και πρώτο γυναικείο όνομα εγώ σε ηλικία 13 ετών, λέει η μαμά μου δεν ξέρω τι περιβάλλον αυτό και αν κάνει να πάει το παιδί κτλ. Έφυγε κάποιο βράδυ, ανοίξαν εκείνη, πήγε η μαμά μου, να σας τα λέω γρήγορα για να, με το μπαμπά μου,
δεν της άρεσε το περιβάλλον και την άλλη μέρα την ακούω που λέει στο τηλέφωνο στον παραγωγό της εταιρείας: «Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σύφυγε, εκεί που ήθελες να στείλεις το παιδί μου. Μα η Ελληνίτσα θα τραγουδούσε και θα πήγαινε μέσα στα καμαρίνια. Δεν θα, γιατί είδε κάποιες κοπέλες που καθόταν στα τραπέζια κτλ. Κτλ.» Εκεί είπε η μαμά μου βέβαια τότε ότι εντάξει, το ξέρω ότι το παιδί μπορεί να μην πήγαινε στα τραπέζια, αλλά και μόνο που θα ζούσε σε αυτό το περιβάλλον και θα βλέπε την όλη κατάσταση. Εγώ δεν μπορώ να το επιτρέψω αυτό. Μάλιστα. Και είμαι 30 χρόνια σε αυτό το χώρο και μεγάλωσα έτσι. Και από τότε δεν ξαναδημιουργήθηκε ούτε καν υποψία πονηρής προσέγγισης ή πονηρών... Άλλη μια φορά πάλι τότε με κάλεσε η εταιρεία να βγάλω εξώφυλλο στον ντομινό, ναι, και με πήγε η μαμά μου. Παράλληλα με μένα ήταν και ένας τραγουδιστής που είχε κάνει επιτυχία και μας έβαλε ο φωτογράφος και τους δύο να μας βγάλει. Μόλις βλέπει η μαμά μου ότι πλησιάζει ο νεαρός και έρχεται στην καρέκλα και του λέει ο φωτογράφος: «Βάλε το χέρι σου έτσι κάπως, αλλά μην την αγκαλιάσεις». Ναι, και λέει αυτό το παιδί, ας πούμε, γιατί ήταν 25 χρονών και εγώ ήμουν 14 πλέον είχα φτάσει. Λέει: «Και αν την αγκαλιάσω, τι έγινε?» Οπότε η μαμά μου ήταν απέναντι, σηκώνεται πάνω έντρομη και λέει: «Γεια σιγά σιγά, τι γίνεται εδώ πέρα?» Και έρευνες πραγματικά. Λέει: «Να βγάλουμε», λέει, «την Ελληνίτσα φωτογραφία». Λέει: «Όχι». Και δεν βγήκα στο εξώφυλλο. Επειδή δεν θα ήμουν μόνη μου. Όχι μόνη μου βέβαια για να προβληθώ. Γιατί θα ήταν κάποιος άντρας δίπλα μου. Και αυτό είναι τίποτα μπροστά στο γυμνό ή τις δηλώσεις. Ήταν και άλλα τα χρόνια βέβαια, να λέμε και αυτά. Γιατί τα τώρα πράγματα. Θα το έκανε η Ελένη Λεγάκη ποτέ αυτό? Τώρα αφού μεγάλωσα με αυτόν τον τρόπο, πιστεύω ότι. Είναι και το πώς θα γαλουχηθείς επομένως. Φυσικά, είναι διαφορετικά όλα. Η μητέρα σου. Δεν ξέρω, μπαίνω πάλι μια και μιλήσαμε για μητέρα σε ένα θέμα αρχών και οικογενείας. Το οποίο ταιριάζει και στην εκπομπή μας αυτό το στυλ. Αρμόζει. Έχει δυσανασχετήσει κάποιος από τους γονείς? Πριν το modeling ήμουν αρσενοδός στην Ολυμπιακή. Ήταν πολύ ευχαριστημένη. Με το που ακολούθησα το modeling, σίγουρα δεν είναι το καλύτερο για αυτούς. Άσε το modeling. Τώρα έχετε καλή σχέση? Πολύ καλή. Πάντα είναι καλή. Το ίδιο καλή αμέσως και μετά τις δηλώσεις και τις συνεντεύξεις αυτές περί σεξουαλικού? Δεν ασχολούνται πάρα πολύ οι γονείς μου. Είναι τελείως άσχετοι. Γιατί προσωπικομένου το έχεις σκεφτεί αυτό ποτέ? Δεν ασχολούνται. Στη στιγμή που εγώ αποφάσισα να κάνω αυτό το επάγγελμα, οι γονείς μου δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Απλά στεναχωριούνται ότι κουράζομαι πάρα πολύ, ότι φεύγω εκτός. Εντάξει, δεν είναι το καλύτερο οι γονείς να βλέπουν, αλλά δεν ασχολούνται. Δεν ασχολούνται όμως οι γονείς μου. Έλεγε... Μ' αγαπάνε όπως και να είμαι. Ωραία. Απλά. Εάν σου έλεγε ο πατέρας σου ή η μητέρα σου ένα θέμα το οποίο μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε. Αν μιλάμε για μια οικογένεια, βέβαια, με αρχές και με ευαισθησίες και με συγκεκριμένα συναισθήματα. Έλενα, εάν θες να είμαστε καλά και να μην πάθουμε κάτι, επειδή και η Κυρακούλα απέναντι και ο κύριος Κώστας έχουν αρχίσει και μας κοιτάζουν με μισό μάτι, σε παρακαλώ πάρα πολύ, πήγαινε στις πίστες, τραγούδισε τη νύχτα. Κάνε, δείξε, όμως μη δημοσιοποιείς, σε παρακαλώ πάρα πολύ, την προσωπική ερωτική σου ζωή. Σεβάσου την επιθυμία των γονιών σου. Τι θα έκανες? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με τους γονείς μου και αν ξαναζούσα άλλη μία ζωή, θα ήθελα να έχω αυτούς τους γονείς. Δεν ασχολούνται με τίποτα. Αυτοί με αγαπάνε όπως είμαι εγώ και αγαπάνε οτιδήποτε κάνω εγώ. Δεν ασχολούνται καθόλου με αυτό. Σύμφωνοι, έχεις τους συγκεκριμένους γονείς και σου λέω αν είχες κάποιους άλλους που σου έθεταν αυτόν τον προβληματισμό. Αν είχα κάποιους άλλους, μπορεί να ήμουν γιατρός. Δημήτρη, πρέπει να την αγαπάνε πολύ. Εάν κάποια πράγματα έχω καταφέρει και ακόμα έχω υπομονή, γιατί είναι και στο χώρο που μπήκα τώρα πολύ σκληρός, είναι γιατί έχω πάρα πολύ καλούς γονείς. Πάρα πολύ καλούς. Δεν μου απάντησε. Σου είπαν αυτοί οι καλοί γονείς, σου λέγανε τώρα, αύριο, φύγει από αυτό. Απάντησα. Μπορεί να ήμουν καθηγήτρια και να μην. Τέλος πάντων, θα πρέπει να κλείσουμε και σε αυτό το σημείο. Νομίζω ότι ο κόσμος βγάζει τα συμπεράσματά του. Δημήτρη, να σε για το πώς ανεβαίνει ο καθένας. Την Ελένη, τη Λεγάκη την ξέρουν πάρα πολύ καλά. Τη Μαργαρίτα τη Βεντή και την Έλενα τη Βέντη τις μαθαίνουν σιγά σιγά και με βάση τη δουλειά τους ή τα όσα κάνουν. Mm-hmm. Ο κόσμος θα σας καθιερώσει, ο κόσμος θα σας απορρίψει και από εκεί και πέρα ίσως να χρειαστεί να αναθεωρήσετε κάποιες τάσεις σας από αυτά που κάνετε ήδη ή δεν κάνετε, ίσως να χρειαστεί να ενισχύσετε κάποια από αυτά που κάνετε. Ο κόσμος είμαι στο χώρο αυτό 5 χρόνια, 4, 4,5. Ο κόσμος με δέχεται, με αγαπάει όπου πηγαίνω, κάνουν πάρτι για μένα όταν πηγαίνω κάπου εκτός Αθήνας. Με συμπαθεί γιατί βλέπουν το ήθος μου. Τώρα κάποια πράγματα στη δουλειά μου είναι η δουλειά μου τελείως. Ή αν δεν μου αρέσει η δουλειά μου, αυτή παντρεύομαι, κάνω μια οικογένεια, κάνω παιδιά. Εφόσον ακολουθώ αυτό το επάγγελμα, αυτή είναι η δουλειά μου. Μάλιστα. Είπαμε, ο κόσμος. Ο αδιάψευστος κριτής όλων. Δημήτρη, μια ερωτησούλα να σου κάνω. Δεν πιστεύω. Αν έχω ότι... κάνει ερώτηση στο βυθό, θα μου πει τώρα. Άντε πάλι. Όχι. Καταρχήν λένε ότι είναι αυτό επικίνδυνο, Μάγδα. Δεν το ξέρω αυτό. Γιατί δεν, δεν έχει ακούσει την επικίνδυνο. Παρτίδες με βυθούς δεν έχω. Δεν το έχετε ακούσει ότι είναι επικίνδυνο στη θάλασσα. Επικίνδυνο. Μα τι ακούτε, δηλαδή ναι. Κάνετε ότι. Είναι μα είδατε, επικίνδυνο. Πάω και εγώ να πω κάτι πιο γενικό και πάω όλοι. Όχι, είναι επικίνδυνο. Α, ξέρει επομένω. Έχω ακούσει. Δεν ξέρω. Όλοι ξέρετε πολύ. Όχι. Θέλω να σε ρωτήσω, Δημήτρη, παραδέχεσαι ότι... μαζί σου με κόλλαδο. Δημήτρη, η εποχή μας είναι πάρα πολύ άσχημη. Δεν υπάρχει αξιοκρατία, δεν υπάρχει. Πιστεύω ότι είμαστε χήμα. Όλοι. Στο κύμα κιόλας, να στο βιβλίο. Ναι, χήμα στο κύμα. Χήμα στο κύμα. Δεν ξέρω.
Η εποχή μας είναι απέσια, νομίζω. Είδες τι είπε ο Αποστόλης, ότι επιπλέον υφελεί γενικά και στο δικό μας το χώρο να δεις από τότε που καταργήθηκε η άδεια. Ακόμη και οι εταίρες έχουν άδεια. Εμείς όχι. Εσείς όταν το κάνατε αυτό ήσασταν κάτω-κάτω. Μια και είπε τώρα για το αν επιπλέον υφελεί ή όχι. Εσείς δεν ήσασταν πάνω, ήσασταν κάτω. Ε? Όταν λες βυθό, βυθό, βυθό δεν εννοείς. Δεν απαντάμε τώρα. Δεν απαντάμε. Κάτσε τώρα σε εμάς, δηλαδή δεν απαντάς το τι θα απαντούσε. Δεν απαντάμε όμως, στα περιοδικά απαντάμε. Στα περιοδικά απαντάμε, εδώ δεν απαντάμε. Όχι, λέω, το κεφάλι τουλάχιστον ήταν έξω από τη θάλασσα. Ήτανε βυθό, βυθό. Ύστερα μου λέτε ότι έχετε χιούμορ. Πάμε εδώ να γελάσουμε λίγο στο τελείωμα, να σκορπίσουμε μια αισιοδοξία στους τηλεθεατές. Δεν το καταφέραμε. Εσείς λοιπόν είτε γελάσατε, είτε προβληματιστήκατε, είτε εξοργιστήκατε, γιατί και αυτό μπορεί να έλαβε χώρα σαν συνέστημα μέσα σας. Έχετε τον τελευταίο λόγο. Στο αν θα είμαι εγώ εδώ, στο αν θα είναι η Έλενα, στο αν θα είναι η Μάγδα, στο αν θα είναι η Μαργαρίτα, κύριε Λεγάκη που μιλάει συνέχεια. Πρέπει να έχει πάρει πολλές αποστολές. Συμπάθησα πολύ τον κύριο Αποστόλη εδώ και τα λέμε. Α, μου φαίνεται. Άρχισε σιγά σιγά το κονέ που λένε για καμία καλή φωτογράφηση. Από το φωτορεπόρτερ τον Αποστόλη. Το connection, η επαφή. Connection. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.